Σύνοψη. Δεν θέλω να σε βλέπω, δεν θέλω να σε συναντώ, δεν μπορώ να σκεφτώ. Στη συνέχεια Ξυπνάμε, δηλαδή ξυπνάω, μαξιλάρι στα πόδια, φωνή στα πόδια, μάτια στα πόδια, ρολόι στα χέρια, τώρα όρθιο, στη συνέχεια καθιστό, στο λεωφορείο, πρόσωπο στο παράθυρο, ανάσα στο τζάμι, το τζάμι θολώνει, δάκτυλο σχηματίζει κολοδάκτυλο, παλάμι το σβήνει, παλάμι απ' έξω εμφανίζεται, το ξανασχηματίζει, δέρμα το ορθώνει, δέρμα το απαθανατίζει, δέρμα το καταγράφει, βλέμμα το αποθηκεύει, δέρμα το καταπίνει, πόρτες ανοίγουν, κατεβαίνουν και φτάνουμε στη στάση μας, στη δουλειά μας. ναι, αλλά το συνέχισε τώρα. Εντάξει, δεν ήταν συνέχεια. Είπαμε σύνοψη και συνέχισε. Δεν ήταν σύνοψη. Εντάξει, Καλά, τέλος πάντων. εντάξει.